Σου φαίνονται όλες οι σαλάτες ίδιες και τις βαριέσαι? Πάμε να δούμε 4 διαφορετικές σος που θα απογειώσουν τις σαλάτες σου. Και το καλύτερο, σου έχω και salad prep, πώς θα τις προετοιμάσεις για να τις έχεις τραγανές και νόστιμες για όλη την εβδομάδα στο ψυγείο σου. Πάμε να τις δούμε. Ξεκινάμε με την πιο αγαπημένη νομίζω και συνηθισμένη, βινεγκρέτ με μπαλσάμικο. Ταιριάζει με πράσινες σαλάτες, γενικά με πράσινα φυλλώματα, με ρόκα, με αντίδια, αλλά και με τα ψητά λαχανικά. Στο βαζάκι μας ρίχνουμε το ελαιόλαδο, φυσικά το μπαλσάμικο, μουστάρδα, το μέλι, το σκόρδο, το αλάτι και το πιπέρι. Και ανακατεύουμε. Συνεχίζουμε με την ιταλική σος, πολύ αρωματική, ταιριάζει με το iceberg, με ντοματίνια, με τη μοτσαρέλα, την παρμεζάνα, όμως και με τα ζυμαρικά και το κοτόπουλο. Στο βαζάκι ρίχνουμε το ελαιόλαδο φυσικά, λευκό ξύδι, χυμό λεμονιού, το μέλι, τη μουστάρδα, μαϊντανό, ρίγανη, θυμάρι, το σκόρδο, το αλάτι και πιπέρι. Κλείνουμε πάλι και χτυπάμε καλά. Και μια πολύ αγαπημένη σος, η Caesars, για την αντίστοιχη σαλάτα, ταιριάζει φυσικά με το iceberg και με τη γαλλική σαλάτα. Ξεκινάμε με μαγιονέζα, το ελαιόλαδο, χυμό λεμονιού, μουστάρδα, σκόρδο, αλάτι, πιπέρι και τριμμένη παρμεζάνα. Κλείνουμε και χτυπάμε. Τελευταία η αμερικάνικη σος, γνωστή και ως ranch, ταιριάζει με πράσινα φυλλώματα, πάλι με το iceberg, με το αγκούρι, πολύ νόστιμη. Βάζουμε τη μαγιονέζα, κρέμα γάλακτος, γάλα, μαϊντανό και άνηθο, ξερό κρεμμύδι και σκόρδο, αλάτι και πιπέρι. Για να φυλάξουμε τις σαλάτες μας, έχουμε πλύνει τα φυλλώματα πολύ καλά, τα έχουμε στραγγίξει, τα έχουμε κόψει και τα βάζουμε στα τάπερ μας. Πώς όμως? Εδώ είναι το μυστικό. Πρώτα βάζουμε στη βάση μας ένα χαρτί απορροφητικό κουζίνας, τη σαλάτα, ένα δεύτερο χαρτί από πάνω και το καπάκι. Αν χρησιμοποιήσουμε τυρί, κρουτόν, ντομάτα ή αγκούρι, τα φυλάμε χωριστά. Τέρμα οι δικαιολογίες ότι δεν προλαβαίνεις να φας υγιεινά. Γράψε μου στα σχόλια ποια είναι η αγαπημένη σου και κάνε εγγραφή για να μην χάνεις τις συνταγές μου.